Θέλει αλάτι όπως οι αγελάδες, για γυναίκα εύκολη που τα θέλει, που της αρέσουν τα ξινά. Για τα τεν, άντρας και βρέθεν και σκαφή και πελεκέθεν. Αναφέρεται βέβαια σε μεγαλοκοπέλα. Είχα τον άντρα και παίγνα ο πίσω. Ας εχάσα τον πάω εμ. Όταν είχα τον άντρα μου, πήγαινε πίσω η κατάστασή μας. Από τότε που πέθανε, πάει μπροστά. Το λέει η χήρα που είχε άντρα πολυέξοδο και ανοικοκύρευτο. Εκάενη λεέ και είναι ασμάνα τεγένεσαι νοφίτ, είπε, να ηλί. Η γυναίκα που έχει παιδιά υποβάλλεται στις στερήσεις. Κι αν θέλατον, κι θέλατον, κι πέρατον, κυλίστε τον κι ας έρθει. Αυτό σίγουρα το γνωρίζετε. Δεν τον θέλω, δεν τον παίρνω, κυλίστε τον να έρθει. Για εκείνη που κάνει τάχα πως δεν θέλει κάποιον, ενώ στην πραγματικότητα τον επιθυμεί. Τραβάτε με λίγα λόγια κι ας κλαίω. Κόρη, μάθα την αγρυπνάν και την κακοπηρία. Για να συνηθίσεις τη σκληραγωγία. Κάτω κοπέλι κι ασκούζω σε κοπελού. Βάστα τον όθο, παιδί μου, και θα σε φωνάζω ανήθικη. Για εκείνην που φορτώνει το σφάλμα της σε άλλον και τον κατηγορεί. Λαής του Δάρνατς. Κουνάει την ουρά της γυναίκα που ερωτοτροπεί. Μακραία μαλλία και κοντό ναχούλ.